Κάνετε, παιδιά. Πώς είστε, χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε. Καθίστε, μην είστε όρθιοι. Καθίσατε χώρια μου φαίνεται τα κορίτσια. Τι ομάδα είσαι, Έμαθα ότι τα πιο πολλά αγόρια είναι ΠΑΟΚ εδώ πέρα. Για να σου πω ποιος είναι ΠΑΟΚ εδώ, για να σηκώσετε το χέρι. Σε ενδιαφέρει το ποδόσφαιρο, δεν σου αρέσει το ποδόσφαιρο. Κάνω Ολυμπιακό έχουμε ή τίποτα. Ναι. Άρη, τίποτα, Ηρακλής, τίποτα. Όλοι πάω και Και ήρθατε με λεωφορείο, ήρθατε. Ναι. Πόσες ώρες κάνατε? 10. Εντάξει,